ΠΕΔΙΣΔΕ, Πανελλήνια Ένωση Διευθυντών Σχολείων Δεύτερης Ευκαιρίας. Τι είναι τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας? Τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας απευθύνονται σε πολίτες που δεν έχουν ολοκληρώσει την 9χρονη υποχρεωτική εκπαίδευση και θέλουν να συνεχίσουν τις σπουδές τους και να αποκτήσουν το απολυτήριο του γυμνασίου. Λειτουργούν από το έτος 2000 και συγχρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά των σχολείων δεύτερης ευκαιρίας? Είναι δωρεάν δημόσια γυμνάσια ενηλίκων. Δίνουν δεύτερη ευκαιρία στη γνώση και στη μόρφωση των ενηλίκων εκπαιδευόμενων, 18 ετών και άνω. Έχουν καινοτόμο, ευέλικτο και ανοιχτό πρόγραμμα σπουδών, το οποίο προσαρμόζεται στις ανάγκες και τα ενδιαφέροντα των εκπαιδευομένων. Διαθέτουν δωρεάν συμβουλευτικές υπηρεσίες, όπως σύμβουλο ψυχολόγο και σύμβουλο σταδιοδρομίας. Πώς λειτουργούν τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας? Το ωράριο λειτουργίας των σχολείων δεύτερης ευκαιρίας είναι απογευματινό. Η φοιτηση διαρκεί 2 χρόνια και χορηγούν απολυτήριο τίτλο, ισότιμο του γυμνασίου. Συμμετέχουν σε ευρωπαϊκά προγράμματα Erasmus+. Κάνουν συχνές επισκέψεις σε χώρους εκπαιδευτικού και πολιτιστικού ενδιαφέροντος. Οι απόφοιτοι των σχολείων δεύτερης ευκαιρίας μπορούν να συνεχίσουν τις σπουδές τους σε γενικά, επαγγελματικά λύκεια και επαγγελματικές σχολές. Οι εγγραφές στα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας γίνονται όλο το Σεπτέμβριο. Για περισσότερες πληροφορίες και για να βρείτε το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας που βρίσκεται κοντά σας, επισκεφτείτε τον παρακάτω σύνδεσμο. ΠΕΔΙΣΔΕ, Πανελλήνια Ένωση Διευθυντών Σχολείων Δεύτερης Ευκαιρίας.